Οι κύριες επαγγελματικές ασχολίες των κατοίκων της Κάσου ήταν οι θαλάσσιες μεταφορές και η ναυπήγηση καραβιών. Αυτό όμως δεν εμπόδισε ένα τμήμα των κατοίκων της να αναπτύξει μια αυτόνομη γεωργοκτηνοτροφική ζωή που μένει ανεπηρέαστη από τα καινούρια που φέρνουν οι ναυτικοί κασιώτες από τα ξένα λιμάνια. Με αναλύωτα τα τοπικά ήθη και έθιμα γίνονται οι θεματοφύλακες της γνήσιας κασιώτικης ζωής, διατηρώντας το τοπικό γλωσσικό ιδίωμα και τη μουσικότητα του προφορικού λόγου. Το ποιμενικό λεξιλόγιο κληρονομείται από παλαιοτάτων χρόνων από πατέρα σε παιδί και διατηρείται μέχρι τις ημέρες μας ανεπηρέαστο από ξένες επιρροές και αναμίξεις, και μόνο η φυσική εξέλιξη της γλώσσας μπορεί να ακουστεί σε αυτό. Ο Γάλλος περιηγητής Ρος γράφει για τις επαγγελματικές ασχολίες των κατοίκων της Κάσου ότι μέρος μεν ήσαν γεωργοί, μέρος δε ναυτικοί. Πρώτη αναφορά σε βοσκούς γίνεται από τον προξενικό πράκτορα της Γαλλίας στην Κάσο, Γεώργιο Μαυρή, στις πληροφορίες που στέλνει στο Γάλλο πρόξενο στη Σμύρνη το 1880. Και επί Ιταλοκρατίας, μια στατιστική του 1922 αναφέρει ότι οι κασιώτες ασχολούνται με την κτηνοτροφία, το εμπόριο και τη γεωργία. Η Κάσος είναι ένα ορεινό άνυδρο και βραχώδες νησί με λίγα οροπέδια και ελάχιστες παιδινές εκτάσεις. Είναι χαρακτηριστικά τα λόγια της ιστορικού λαογράφου Αθηνάς Ταρσούλη, που είχε επισκεφθεί την Κάσο πηγαίνοντας προς τον Άη Γιώργη στις Χαδιές. Εκείνο που μου κάνει κατάπληξη είναι το πώς τρέφονται όλα αυτά τα γιδοπρόβατα σε τέτοιο άγωνο τόπο όπου πουθενά χορτάρι δεν πρασινίζει. Το νησί χωρίζεται σε 3 γεωργοκτηνοτροφικές περιφέρειες. Την κάτω γη, όπου είναι η κατοικημένη περιοχή του νησιού, η άνω γη, που ονομάζεται το Άργος, το μεγαλύτερο οροπέδιο του νησιού, ενώ η πέρα, η μέσα γη, βρίσκεται στην περιοχή με το τοπονύμιο Μαρίτσα. Στην άνω και την πέρα γη γίνεται εναλλαγή καλλιέργειας και βοσκής κάθε 2 χρόνια, ούτως ώστε να λιπαίνεται η γη και να γίνεται η απαραίτητη αγρανάπαυση. Προϋπόθεση της μεταφοράς των κοπαδιών ήταν η αποθερά, δηλαδή να έχει ολοκληρωθεί ο θερισμός. Πριν δοθεί η άδεια μετακίνησης των κοπαδιών, ο δραγάτης επισκεπτόταν τη σπαρμένη πλευρά για να δει αν υπήρχαν αθέριστα χωράφια που είτε για λόγους αδυναμίας είτε μπελιάς του ιδιοκτήτη παρέμεναν αθέριστα. Τότε ειδοποιούσε τους βοσκούς και αυτοί έκαναν αργαδιά, δηλαδή θέριζαν οι ίδιοι τα χωράφια. Τα γεννήματα όμως που προέκυπταν από το κοπάδι του βοσκού δινόντουσαν σαν αντάλλαγμα στον ιδιοκτήτη του χωραφιού. Το κέρδος των βοσκών ήταν η δυνατότητα μεταφοράς των κοπαδιών στην περιοχή όπου έβρισκαν τροφή από τα θερισμένα, από κάλαμη και ξερονόμια, δηλαδή ξερά χόρτα. Με μια δεύτερη επιθεώρηση ο δραγάτης διαπίστωνε την αποθερά και τότε το Δημαρχείο έδινε άδεια μεταφοράς των κοπαδιών από τη μία πλευρά στην άλλη. Όσες προσπάθειες και αν γίνονταν, η κασιώτικη γη έχει περιορισμένες δυνατότητες για να θρέψει τα κοπάδια των ζώων, γι' αυτό συμπλήρωναν την τροφή τους με εισαγωγές ζωοτροφών για να καλύψουν τις ανάγκες τους.
τρόπος για να αντιμετωπίσουν την έλλειψη τροφής επάνω στο νησί για τα ζώα τους ήταν η ενοικίαση μικρών νησίδων που βρίσκονται κοντά στην Κάσο και είναι στην δικαιοδοσία του Δήμου. Η Αστακίδα, τα Γιούνια, η Μακρά, Στρογγύλη, Πλάτη, Κούρικα, Λίτρα, Πεντικονίσια. Παλαιότερα, κανένα από τα νησιά δεν νοικιαζόταν. Όποιος ήθελε μπορούσε να μεταφέρει εκεί τα ζώα του. Τη δεύτερη όμως δεκαετία του προηγούμενου αιώνα, επί Δημαρχίας Ερωδιάδη, προκειμένου να αυξηθούν τα μικρά έσοδα που είχε ο Δήμος, άρχισαν να τα νοικιάζουν στους κτηνοτρόφους. Για την ενοικίαση έβγαινε ο Ντελάλης. Ανέγγελε την ημέρα του Ικάντο, της δημοπρασίας δηλαδή, και το ποσό της εκκινήσεως. Ο τόπος της δημοπρασίας ήταν η πλατεία πάνω από το λιμανάκι της Μπούκας μπροστά από τον Άγιο Σπυρίδωνα. Η διάρκεια της καθορίζονταν με το άναμα μιας λαμπάδας που ήταν σε σημείο ορατό από όλους. Όταν η λαμπάδα έσβηνε, τελείωνε και η δημοπρασία. Η ενοικίαση κατακυρωνόταν στον τελευταίο πλειοδότη. Για τη μεταφορά των ζώων ναυλώναν καΐκια τα οποία έκαμαν τουλάχιστον 3 ταξίδια. Το πρώτο για τη μεταφορά των ζώων από την Κάσο στα νησάκια. Το δεύτερο κατά την περίοδο του Πάσχα, όπου έφερναν για να πουλήσουν μερικά. Στο τρίτο και τελευταίο ταξίδι προς το τέλος του Μάη, για την τελική μεταφορά έπρεπε να πάνε τουλάχιστον 2 βοσκοί. Ο ένας για να ξελαλεί και ο άλλος για να αποσταλιάζει τα ζώα. Έβρισκαν στην παραλία ένα κατάλληλο μέρος, το πόστο, εκεί τα περιόριζαν και έτσι ήταν σίγουροι πως δεν θα ξέφευγε κανένα. Για την παραμονή τους όλο αυτό τον καιρό στα νησάκια φρόντιζαν να έχουν και τα απαραίτητα εφόδια. Όσπρια, ζάχαρη, ντάκους αντί για ψωμί. Τη διατροφή τους τη συμπλήρωναν με ψάρια που ψάρευαν, με χόρτα και γάλα από τα ζώα τους. Για στέγη χρησιμοποιούσαν σπηλιές που βρίσκανε πάνω στο νησί. Τα βράδια άναβαν φωτιά για να ζεσταθούν και να φωτίσουν το χώρο. Παίζαν με το στόμα λύρα, χόρευαν, πειράζονταν και λέγαν ιστορίες. Αν υπήρχε σοβαρή ανάγκη, τότε άναβαν φωτιές στην παραλία. Ξαναζούσαν οι αρχαίες φρικτορίες. Έβλεπαν τις φωτιές από την Κάσο και έστελναν κάποιο καΐκι για βοήθεια. Στις ημέρες μας, με τη μείωση των εκτάσεων που καλλιεργούνται, μειώθηκαν και οι ζωοτροφές. Έπρεπε λοιπόν να αναζητηθούν άλλοι τρόποι για την βελτίωση της χορτονομής. Έτσι, το 1984, με πρωτοβουλία του Δήμου Κάσου,
συζητήθηκαν και ζητήθηκαν από την τότε κυβέρνηση να διοριστεί κτηνίατρος και να γίνει μελέτη για βελτίωση των βοσκοτόπων. Δρόμοι, στέγαστρα, ποτίστρες. Στο γενικότερο πρόγραμμα βελτίωσης των συνθηκών βοσκής στις άγονες και ορεινές περιοχές της Ελλάδος έγινε στην Κάσο τον Φεβρουάριο του 1985 αερολείπανση από την πολεμική αεροπορία που επί 5 ημέρες ελείπαναν τα βουνά της Κάσου, τα Αρμάθια και τη Μακρά με 120 τόνους λιπασμάτων. Τα αποτελέσματα ήταν θετικά. Η μέθοδος όμως αυτή εγκαταλείφθηκε και δεν ξαναλιπάνθηκε η Κάσος.